Γενικά προσπαθώ να μην κάνω βίντεο όταν είμαι εκτός κέντρου και έχω να κάνω και καιρό τώρα, το ξέρω. Αλλά επειδή μόλις έμαθα ότι πέθανε ένας από τους πιο σημαντικούς ανθρώπους που έχουν περάσει από τη ζωή μου, που είχα τη χαρά, την τιμή να συναντηθώ, να ζήσω πράγματα, να με διδάξουν, και γενικά αυτή την περίοδο και πέρσι και πρόπερσι φεύγουν πολύ σημαντικοί άνθρωποι, θα γίνει κάποιο είδους μοίρασμα το οποίο είναι τελείως απρογραμμάτιστο, δεν ξέρω που θα μας βγάλει. Ξέρω ότι γενικά αρέσουν αυτά τα βίντεο που είναι ο άλλος λίγο αυτό, οπότε ίσως μπορέσουμε να αξιοποιήσουμε αυτό το αρνητικό συναίσθημα, αρνητικό vibe, για να γίνει κάποιο είδους μετάδοση όλη αυτή την περίοδο που ζούμε, που είναι πολύ περίεργη. Βλέπω, και όλοι το βλέπουμε, αλλά αυτές τις μέρες το βλέπω πάρα πολύ έντονα, κυριολεκτικά πόση ζωή χάνουμε και πόσες στιγμές και πόσες σχέσεις για αυτά τα εγώ, τους εγωισμούς, τα κόμπλεξ, τα τραύματα, τα προβλήματα που έχουμε στον εγκέφαλο, τα άλυτα και δεν ξέρω και εγώ τι. Κάθε φορά λοιπόν που συμβαίνει κάτι τέτοιο, μου γίνεται τόσο ξεκάθαρο πόσο σημαντικό είναι, πόσο σημαντικό είναι να ασχοληθεί όλος ο πλανήτης αυτογνωσιακά με ψυχοθεραπεία, με το να κάθεται μόνος του και να ψάχνει τον εαυτό του, να ασχολείται με αυτό το γνώθι αυτόν. Δεν υπάρχει πιο σημαντικό πράγμα. Κανένα. Δεν υπάρχει κανένα πιο σημαντικό πράγμα από το να μπει κάποιος στη διαδικασία, να καταλάβει πού βρίσκεται, γιατί βρίσκεται εκεί που βρίσκεται, πώς λειτουργεί, γιατί νευριάζει με αυτό, γιατί στεναχωριέται με το άλλο, γιατί του φταίει το από εδώ, γιατί του φταίει το από εκεί. Δεν υπάρχει πιο σημαντικό πράγμα. Δεν υπάρχει πιο σημαντικό πράγμα από το γνώθις αυτόν. Οι άνθρωποι λοιπόν λειτουργούμε πάρα πολύ περίεργα. Η φύση μας τα έχει δώσει όλα. Άσε τους θεούς, άσε τα πνεύματα, άσε τα όλα. Η φύση, εδώ το γήινο, μας τα έχει δώσει όλα. Το σώμα, τι κάνει αυτό το σώμα? Αναπλάθεται. Σπάει το χέρι, συντριπτικό, κερκίδα ολένη, 2 κομμάτια, και φτιάχνει. Θέλει και κάποιον άνθρωπο να σε πάει κάπου ή να πας εσύ, να σε ανοίξουν, να σου κάνουν κάποια επέμβαση, και φτιάχνει. Σπάει κάτι άλλο, φτιάχνει. Αρρωσταίνεις, φτιάχνει. Το σώμα λοιπόν, η φύση, έχει μία τάση να αναπλάθεται. Άσχετα το τι έχει πάθει λόγω όλων αυτών που ζούμε και όλων αυτών που μας ταΐζουνε και όλων αυτών που σκεφτόμαστε και ακούμε, όλες οι διατροφές, ακοή, τραγούδια, τροφές, σκέψεις, συναισθήματα, όλη τη μαυρίλα. Και παρόλα αυτά, αυτό συνεχίζει και αναπλάθεται και φτιάχνει και προσπαθεί να βρίσκεται σε μια κατάσταση για να μπορείς να το αξιοποιήσεις αυτό το όχημα. Ό,τι και αν του κάνεις, αυτό εκεί πέρα. Κάποια στιγμή σπάει και αυτό, βέβαια, τελείως. Έτσι λοιπόν είναι και οι ανθρώπινες σχέσεις. Δεν γίνεται το 2025 με τόση γνώση διαθέσιμη, με τόση εμπειρία διάχυτη, που μπορεί κάποιος να πάρει ζωές και να διαβάσει από άλλους, να ζήσει, να δει, να αφήνουμε τα κόμπλεξ μας και τα εγώ μας και τα ψυχολογικά μας να σπάνε πράγματα, να ασχολούμαστε, και αντί να έχουμε μια ευρύτερη εποπτεία και να βλέπουμε την ουσία πίσω από τα πράγματα, ειδικά άμα είμαστε και μοιημένοι, και να κάθομαστε και να κολλάμε στις εξωτερικές στιβάδες και στα κόμπλεξ μας και στα εγώ μας. Παρένθεση, ο λόγος που έχουν σταματήσει τα βίντεο και τα σεμινάρια είναι διότι συμβαίνουν κάποια πράγματα τα οποία μέσα από αυτά, όταν ολοκληρωθούν, αυτά που είναι να ολοκληρωθούν,
θα βγει ξανά το μεγάλο σεμινάριο της εξίσωσης δύναμης με τα μυστικά της αυθονίας και άλλα πολλά. Οπότε πρέπει να περάσει ένα μεταβατικό στάδιο για να γίνουν οι κατάλληλες ζυμώσεις και αυτός εδώ εαυτός να ολοκληρώσει τη μετάβασή του σε ένα άλλο επίπεδο, να βγει από αυτά τα κουκούια, να μπει σε μια άλλη διαδικασία, σε μια άλλη κατάσταση, για να μπορέσει να γίνει και πάλι, Θεού θέλοντος και επιτρέποντος, αυτή η εκπομπή προς τα έξω. Πέρα από αυτά θα πρέπει να καταλάβει ο κόσμος και όλοι να καταλάβουμε ότι αυτό το κομμάτι της έλξης, αυτός ο νόμος της έλξης λειτουργεί με τεράστια επιτάχυνση πλέον. Και αυτό που πρέπει όλοι να το βάλουμε πολύ καλά στο μυαλό μας είναι ότι αυτό το πράγμα δεν λειτουργεί με πρόθεση, δεν λειτουργεί με το τι θέλω, δεν λειτουργεί με σχεδόν τίποτα από όλα αυτά που βρίσκονται εκεί έξω. Η ύπαρξη, όλο αυτό το πράγμα εκεί έξω, το σύμπαν ή ό,τι είναι, το οποίο είναι μια πολύ μεγάλη συζήτηση, τι μπορεί να είναι και πώς μπορεί να λειτουργεί, αλλά η ουσία είναι ότι όλο αυτό το πράγμα ακούει μία μόνο γλώσσα. Μία γλώσσα ακούει. Δεν ακούει ούτε ελληνικά, ούτε κινέζικα, ούτε αγγλικά, δεν ακούει τίποτα. Μόνο μία γλώσσα. Και αυτή η γλώσσα είναι η παλμοδόνηση, η δόνηση, η κατάσταση που βρίσκεσαι μέσα σου. Αυτή είναι η γλώσσα αυτού του πράγματος εκεί έξω. Οπότε, όταν είσαι μέσα στην κρίνια και δεν έχουμε λεφτά και δεν έχουμε το ένα, δεν έχουμε το άλλο και η ζωή είναι δύσκολη, θα έρθει όλο αυτό το πράγμα και αυτό που νιώθεις, την απόγνωση, μια κατάσταση που κουβαλάς δηλαδή αρκετό καιρό, την πεποίθησή σου για το πώς είναι η ζωή, για το πώς είναι τα πράγματα, για το αν αξίζει, για το αν δεν αξίζει, για όλο αυτό το πράγμα, το ακούει, αυτή είναι η γλώσσα και αυτό το πράγμα δέχεται εντολές πεδίου. Και έρχεται λοιπόν το πεδίο και σου φέρνει αυτό το οποίο εκπέμπεις προς το πεδίο. Είναι ένας καθρέφτης, όλο αυτό εκεί έξω. Άρα για παράδειγμα, εάν εσύ μέσα σου έχεις βάλει ένα οικονομικό θερμοστάτη ότι ξέρεις κάτι, εγώ αξίζω 300 ευρώ το μήνα, θα δημιουργηθούν όλες οι συνθήκες για να το φας αυτό το πράγμα. Και να μην έχεις να φας, που λέει ο λόγος. Εάν μέσα σου βάλεις ένα εσωτερικό κατόφλι ανάποδα, ότι κοίταξε να δεις, εγώ έχω αυτά τα θέματα αλλά τα δουλεύω και θα τα λύσω, έχω αυτή την προοπτική, έχω αυτά τα όνειρα γι' αυτό και γι' αυτό και γι' αυτό το λόγο, και αν μπορείς να συνδέσεις και το συλλογικό, παίρνει ακόμα μεγαλύτερη ενίσχυση, και πραγματικά μέσα μου νιώθω κατόφλι 5.000 ευρώ και πάνω. Κατόφλι. Θερμοστάτης. Από εκεί και πάνω αρχίζει και παίρνει προς. Τυχαίο τώρα το παράδειγμα με τα οικονομικά, απλά επειδή υπήρχαν κάποιες πρόσφατες συζητήσεις και μου ήρθε. Αργά ή γρήγορα λοιπόν αυτό το πράγμα θα σε υπακούσει. Αργά ή γρήγορα. Αν θα γίνει κβαντικό άλμα, δεν θα το κάνεις ούτε εσύ ούτε εγώ. Θα δημιουργηθεί για άλλους λόγους και για άλλες συνθήκες. Γιατί άμα πας να το κάνεις εσύ ή εγώ, θα έρθουν συνέπειες μετά. Για πάρα πολλούς λόγους. Δηλαδή το ότι αλλάζεις πραγματικότητα δεν είναι επειδή τα κατάφερες και άλλαξες. Εάν πας κάπου όπου σε αυτό το κάπου δεν ανήκεις, και το δεν ανήκεις κυρίως σημαίνει δονητικά μέσα σε τι φάση βρίσκεσαι, σε τι επίπεδο και πώς εκπέμπεις, αυτό το μέρος δεν θα σου πει παρακαλώ επιστρέψτε, θα φύγεις με άλλους τρόπους και θα πας πιο κάτω από εκεί που ήσουνα, που νόμιζες ότι θα. Το μεγαλύτερο κλειδί όλων για μένα και για πολλούς άλλους, αλλά αποδεδειγμένο, είναι η ευγνωμοσύνη άνευ όρων. Είναι πάρα πολύ βαθύ αυτό. Είναι πάρα πολύ βαθύ για να το πιάσεις, να το κάνεις κτήμα σου. Και εγώ δεν σημαίνει ότι το έχω τελείως, αλλά όλοι προσπαθούμε γι' αυτό όσοι έχουμε αυτό το κλειδί. Και για να λειτουργήσει αυτό το κλειδί θέλει άλλα κλειδιά πιο πριν. Ένα από τα οποία είναι η εμπιστοσύνη και η πίστη, η γέφυρα ανάμεσα στο ορατό και στο αόρατο. Πίστη και εμπιστοσύνη δημιουργούν τις συνθήκες, το έδαφος, τη μαγιά, για να μπορέσεις ίσως κάποτε να φτάσεις στην ευγνωμοσύνη άνευ όρων.
η ευγνωμοσύνη άνευ όρων είναι νοητικά σίγουρα, που είναι πιο εύκολο, και συναισθηματικά, που είναι πολύ πιο δύσκολο, να εκφράζεις την ευχαριστία σου, την ευγνωμοσύνη σου για κάθε στραβό που σου συμβαίνει. Γιατί? Γιατί πρώτον, έχεις εμπιστοσύνη, φοράς το πρόγραμμα ότι εμπιστεύομαι ότι βρίσκομαι στο καλύτερο δυνατό σημείο. Γνωρίζω και πιστεύω ότι είμαι υπεύθυνος για ό,τι μου συμβαίνει, είμαι υπεύθυνη, δηλαδή όλες μου οι επιλογές αθροιστικά με φέρνουν σε αυτό εδώ το σημείο και όλες αυτές αθροιστικά έχουν κουνήσει τους κατάλληλους μηχανισμούς και γρανάζια της ύπαρξης και με έχουν φέρει εδώ ή μου έχουν φέρει αυτά εδώ. Και ταυτόχρονα πίστη και εμπιστοσύνη στο ότι κάποιος εκεί έξω, κάτι εκεί έξω, το σύμπαν, η ύπαρξη, ο Θεός, ο ανώτερος σου εαυτός, εσύ που είσαι καλωδιωμένος κάπου έξω και είσαι εδώ μέσα τώρα στο Matrix και έξω ξέρεις αλλά εδώ είσαι σε λύθη, κάτι εκεί έξω, κάτι πιο πάνω, πιο έξω από εμάς ή εμείς οι ίδιοι σε μία άλλη διάσταση, έχουν κανονίσει ότι αυτό πρέπει να συμβεί για συγκεκριμένους λόγους και γιατί έτσι είναι το καλύτερο για την ψυχική και πνευματική σου εξέλιξη. Σε όλα αυτά τα πεδία που κινούμαστε και που θα κινούμαστε από εδώ και πέρα, γιατί με όλες αυτές τις εξελίξεις και με τα κομμάτια των πολέμων που συμβαίνουν και με τα κομμάτια της τεχνητής νοημοσύνης και πού επρόκειτο να πάει όλο αυτό, αλλά και με άλλα πάρα πολλά κομμάτια τα οποία θα τα πούμε άλλη ώρα, ελπίζω να καταφέρω κάποια στιγμή να συγκεντρωθώ και να κάνω αυτό το μεγάλο βίντεο, δείχνουν ότι θα πρέπει να δουλέψουμε σε αυτά τα πεδία. Αυτά τα κομμάτια, το απόλαυση και περνάω καλά και χαμηλές δονήσεις και όλο αυτό το πράγμα, χρήσιμο και εννοείται μέσα στο παιχνίδι, όλα τα θέλουμε, αλλά όποιος μένει εκεί πέρα δεν θα περάσει καθόλου καλά. Αργά ή γρήγορα, και όταν λέμε αργά ή γρήγορα εννοούμε σύντομα. Γιατί η εποχή και ο τόπος που πάμε όλοι μαζί χρειάζεται εσωτερισμό, χρειάζεται εσωτερική βουτιά, χρειάζεται γνώθηση αυτών. Γιατί όποιος δεν μπαίνει σε αυτές τις διαδικασίες, είδα πρόσφατα τις εξελίξεις με το Neuralink και είδα τους ανθρώπους που συμμετέχουν στα πειράματα και κυριολεκτικά μου σηκώθηκε τρίχα για το τι έχει γίνει και πού πάει όλο αυτό το πράγμα, και σε αυτή τη διαδρομή θα χαθούν πάρα πολλά. Πάρα πολλά. Δηλαδή, μία από τις λειτουργίες που έχουν εφαρμόσει είναι η τηλεπάθεια, και τηλεπάθεια λένε το να συνδέεσαι με κάποια κύματα, να το πούμε έτσι, τώρα θα είναι με το Wi-Fi, με το Bluetooth, με κάτι άλλο, με τα 15G, και χωρίς να κουνάς χέρια, χωρίς να κουνάς τίποτα, μόνο με τη σκέψη να μπορείς να παίζεις, ας πούμε, ένα παιχνίδι, να κάνεις κάποιες λειτουργίες. Και αυτό λοιπόν το λένε τηλεπάθεια. Το πρόβλημα εδώ είναι ότι όλοι όσοι δεν ασχοληθούμε με το μέσα μας και δεν μπούμε μέσα στην εσωτερική επιστήμη ή στο απλό, σε πολλά εισαγωγικά απλό, γνώθηση αυτών, και το πνεύμα δεν αρχίσει να ανεβαίνει, το τι είμαστε, η ουσία, αυτά τα λέει πάρα πολύ ωραία και ο Greg Braden, ο οποίος θα είναι μέσα σε αυτό το βίντεο το άλλο που θέλω να κάνω, τη συζήτηση. Θα πρέπει λοιπόν να ανεβαίνει αυτό το πράγμα όσο πιο γρήγορα γίνεται, σωστά, με σταθερά βήματα, αλλά σχετικά γρήγορα. Γιατί η τεχνολογική εξέλιξη έχει φύγει και φεύγει με εκθετικό ρυθμό, και αυτό που θα έχει σαν αποτέλεσμα είναι να φύγει όλη μας η ουσία και να πάει στη μηχανή. Όλα λοιπόν αυτά που έχουμε μέσα μας, και αυτά που έχουμε εδώ τώρα, αλλά και όσα είναι σε λύθη και έχουν πέσει σε λύθη, θα χαθούν παντελώς. Δηλαδή θα πάμε κυριολεκτικά σε σπήλαιο μέσα σε σπήλαιο μέσα σε σπήλαιο. Δεν μπορώ να εκφράσω κατά την άποψή μου και κατά τις διάφορες συζητήσεις πόσο σημαντικές εποχές είναι αυτές που διανύουμε. Αν πεις κοιτάς μόνο το αρνητικό κλπ, όχι, έχουμε μια πλήρη εποπτεία. Το θέμα είναι ότι θα πρέπει να δούμε για να κάνουμε κάποιες διορθωτικές σε αυτά τα δυστοπικά σενάρια. Όχι για να τα ταΐσουμε και να τα κάνουμε να κρυσταλλώσουν στην ύλη. Τα κάνουμε για να τα φωτίσουμε
Και μέσα από αυτή τη διαδικασία μήπως θα πρέπει να το πάρουμε λίγο αλλιώς όλο το έργο. Μ' είχε ρωτήσει κάποτε κάποιος, ένας καθηγητής και φίλος, γιατί, λέει, πρέπει να ασχοληθώ, πολύ θερμό σε βλέπω με όλα αυτά, τις αυτογνωσίες κλπ. Γιατί να ασχοληθώ, που θα με βοηθήσουνε? Όσο πιο πολύ ασχολείσαι με τον εαυτό σου, όχι εγωιστικά να μην κάνεις τίποτα άλλο και μόνο να ασχολείσαι με την πάρτη σου, να δουλεύεις αυτογνωσιακά, να καθαρίζεις το μέσα σου, να διευρύνεις το φάσμα σου, την αντίληψή σου, να μαθαίνεις πράγματα, να βλέπεις πώς λειτουργούν τα διάφορα. Αυτό, όσο το κάνεις, όσο καθαρίζεις το δοχείο σου, τόσο πιο καθαρές και ωραίες ενέργειες θα φιλοξενεί αυτό το δοχείο. Το σπίτι σου, αν είναι μέσα στα σκουπίδια και μέσα στη βίχλα και στη βρώμα, θα έρθουν κατσαρίδες, μαμούνια, μύκητες, διάφορα τέτοια. Όταν είναι πεντακάθαρο, δεν μπορούν να έρθουν αυτά τα πράγματα. Δεν τους αρέσει όλο αυτό το πράγμα. Θα πάνε αλλού, θα πάνε στη βρωμιά. Και εμείς λοιπόν, όταν είμαστε βρώμικοι, από σκέψεις, από τραύματα, από συναισθήματα, από όλα αυτά, εκτός ότι είναι ραγισμένη η άβρα, όλο αυτό το πράγμα, η ασπίδα η ενεργειακή, έρχονται από τις μυρωδιές, σε εισαγωγικά, από ό,τι αναδύεται μέσα από αυτό το ακάθαρτο πράγμα, τα αντίστοιχα πράγματα. Επίσης, δεν το κάνεις μόνο για να μη σου έρχεται η μαυρίλα, το κάνεις και για να σου έρχεται κάτι ωραίο, κάτι καλό. Επίσης, όσο δουλεύεις λοιπόν και γυμνάζεσαι ψυχοπνευματικά και δουλεύεις με το μέσα σου και με το συναίσθημα και με το ένα και με το άλλο και αρχίζεις και αποκτάς μια ευελιξία, μια ελαστικότητα, αλλά και μια διεύρυνση, το ίδιο δευτερόλεπτο ή ζάπτο δευτερόλεπτο, μάλλον θα το κάνουμε το σεμινάριο πριν το καλοκαίρι, θα τα πούμε κάποια άλλη στιγμή αυτά, μέσα από αυτή τη διαδικασία και από αυτή τη διαδρομή, το κάθε δευτερόλεπτο για εσένα είναι 5 ζωές σε σχέση με εμένα που είμαι αδούλευτος. Είναι πολύ απλά τα πράγματα. Όταν εγώ βλέπω αυτό εδώ το φάσμα και εσύ βλέπεις όλο αυτό το φάσμα, σε κάθε δευτερόλεπτο, σε κάθε στιγμή, σε κάθε εβδομάδα, σε κάθε χρόνο, σε κάθε δεκαετία, εγώ θα έχω δει, και δει δεν εννοώ απλά με τα μάτια, εννοώ και με τα εσωτερικά μάτια, με όλες τις αισθήσεις και με τη διαίσθηση και με όλες τις αισθήσεις, θα έχω δει και θα έχω βιώσει και θα έχω ζήσει και σε βάθος και σε ύψος και σε πλάτος και σε φάρδος πολύ λιγότερα από εσένα που έχεις δουλευτεί πολύ περισσότερο και έχεις μια μεγαλύτερη εποπτεία και θα έχεις ζήσει πολύ περισσότερα. Μα δεν μπορώ εγώ να ζήσω τα ίδια με εσένα όταν εγώ βλέπω 5 και εσύ βλέπεις 505. Πέρα από αυτό, όλο το σύστημα παίρνει μια επιτάχυνση, γιατί όταν γυμνάζεσαι και βλέπεις πολλά περισσότερα πράγματα, έχεις άλλες ταχύτητες επαναφοράς, άλλες ταχύτητες επέκτασης. Έχεις ένα άλλο τρόπο λειτουργίας, όπου στο τέλος, στο κάτω-κάτω της γραμμής, εφόσον μία ζωή την έχουμε και αν δεν την γλεντήσουμε, ακόμα και αν είμαστε σε αυτό το σκεπτικό, το ότι μία ζωή την έχουμε και όλα να τα κάνουμε εδώ, ακόμα και έτσι θα έχουν πολύ μεγαλύτερη δύναμη, πολύ μεγαλύτερη ένταση μέσα μας. Θα είναι πολύ πιο πλούσια όλα αυτά τα πράγματα. Για σένα θα είναι πολύ πιο πλούσια, για μένα θα είναι φτωχά. Γιατί εγώ βλέπω τόσο και εσύ βλέπεις τόσο. Εγώ παίρνω μία μυρωδιά από ένα γιασεμί και λέω ωραίο είναι, και εσύ παίρνεις μία μυρωδιά από γιασεμί και παίρνεις τη μυρωδιά και όλη αυτή την ευωδία και την κάνεις τροφή, ενέργεια, θρέψη, μνήμες, έμπνευση, έρωτα. Και έρχεται το σώμα σου και σε ευχαριστεί γι' αυτό και σε ανταμείβει και σου λέει κοίταξε να δεις, για όλη αυτή την πορεία που έχεις κάνει ως τώρα, από αυτό το μικρό γιασεμί, το οποίο το ακουμπάς με πλήρη ενσυνειδητότητα και χρησιμοποιείς όλες τις αισθήσεις και παίρνεις το Θεό και όλη αυτή την ουσία μέσα και αντιλαμβάνεσαι τόσα πράγματα, εγώ θα σε ανταμείψω. Και ξέρεις πώς θα σε ανταμείψω? Με σερωτονίνη, με ενδορφίνες ανάλογα την περίσταση, με ωραίες ορμόνες, με όλα αυτά τα υπέροχα από το χημικό εργοστάσιο, τα οποία όλα αυτά
Πού θα οδηγήσουν, ποιο θα είναι το επόμενο βήμα? Σε μεγαλύτερη ανάπλαση, σε καλύτερη υγεία, σε καλύτερη προστασία του DNA και όλων των κυτάρων. Και όλο αυτό που θα οδηγήσει, είτε γραμμικά είτε κβαντικά είτε παράλληλα, σε πιο ωραία συναισθήματα. Και όλο αυτό που θα οδηγήσει στο να έχεις πιο πολλή ενέργεια, στο να λειτουργεί το σώμα σου καλύτερα, να έχεις μεγαλύτερη διάβγεια, να έχεις όρεξη, να έχεις έμπνευση και, εν πάση περιπτώσει, να ζήσεις μία ζωή πολύ πιο μεγάλη στα όλα της. Γι' αυτό πρέπει χτες να ασχοληθούμε όλοι με αυτό το γνώθις σε αυτόν. Τέλος πάντων, αυτά για αυτή τη μετάδοση. Θα κλείσουμε με μία πιο υψηλή δόνηση, έστω πάντα να κλείνουμε με κάτι έτσι ωραίο και θετικό. Να πούμε ότι τίποτα δεν έχει χαθεί, όλα μπορούν να αλλάξουν κυριολεκτικά. Το παρελθόν δεν ισούται με το μέλλον, το παρελθόν ισούται με το παρόν, γιατί το παρόν είναι το αποτέλεσμα όλων αυτών, και αυτό γίνεται μόνο αλυσίδα όταν το διαιωνίζουμε, όταν παραμένουμε οι ίδιοι, διότι δεν μπορούμε να παράγουμε μια άλλη ζωή, μια άλλη πραγματικότητα όντας οι ίδιοι μέσα μας. Και μέσα στο βάθος είναι το γνώθις αυτόν το ποιος είμαι. Το identity, η ταυτότητα που έχω δημιουργήσει, που έχω ορίσει για μένα. Και γύρω από αυτή χτίζονται τα εγώ, χαρακτήρας, προσωπικότητες, ιδιότητες και πάμε να δουλέψουμε έξω και αυτό εδώ είναι πολύ δύσκολο να το αλλάξουμε. Γιατί ακόμα και να το αλλάξουμε θα επανέλθει. Γιατί θα επανέλθει? Γιατί ο πυρήνας που κάνει την εκπομπή προς τα έξω δεν έχει αλλάξει. Βγάζει τα ίδια. Οπότε αργά ή γρήγορα η ομοιόσταση θα επαναφέρει τα πάντα σε μια παρόμοια κατάσταση. Και έτσι λοιπόν γινόμαστε δέσμοι και σκλάβοι του ίδιου μας του εαυτού, των προηγούμενων εαυτών, οι οποίοι πάψαν να εξελίσσονται. Από τα τραύματά τους, από την αλαζονία και τα εγώ, από το ένα από το άλλο, από τις πεποιθήσεις, όλες αυτές οι ενέργειες και οι πληροφορίες δημιούργησαν τη φυλακή μας και τη φυλακή σου. Και έτσι λοιπόν δεν μπορείς να αλλάξεις, δεν μπορείς να πας σε άλλο τόπο αντιληπτικό. Γιατί όλα αυτά έχουν δημιουργήσει τη φυλακή σου. Αυτό που πρέπει λοιπόν να γίνει είναι να ακούσουμε αυτά εδώ τώρα 5-10 φορές, 100, δεν ξέρω, μία και άλλα πολλά. Εδώ τώρα είναι έτσι κάποια μικρά κομματάκια για να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε ένα άλλο νευρονικό δίκτυο, μια άλλη διαδικασία σκέψης που αναγκαστικά θα υπάρχει παράλληλα με αυτές όσο δεν έχουν γίνει οι εργασίες, η οποία σιγά σιγά σαν ένα μικρό φυτάκι θα μεγαλώνει, θα πρέπει να το προστατεύσουμε γιατί όλα τα υπόλοιπα θα πάνε να το φάνε, το προστατεύσουν να μεγαλώσει, γιατί αυτό εδώ θα είναι το εισιτήριό σου για τη νέα σου ζωή. Αυτό το εισιτήριο λοιπόν σημαίνει ότι μπορούν τα πράγματα να είναι διαφορετικά. Δεν λέμε τώρα έχει κοπεί το πόδι να φυτρώσει άλλο πόδι, που ίσως και αυτό να γίνει με τα βλαστοκύτταρα και με το πώς εξελίσσεται όλο αυτό το κομμάτι της βιολογίας. Αλλά μιλάμε για άλλα πράγματα, τα οποία εντάξει κάπως πιο εύκολα φτιάχνουν από το να σου φυτρώσει πόδι, ας πούμε. Ή αν έχει πεθάνει κάποιος, ναι, προφανώς δεν μιλάμε για αυτά. Εκεί δεν μπορεί να γίνει επαναφορά, ή τουλάχιστον σε αυτές τις συζητήσεις δεν μπορούμε να το πάμε παρακάτω. Και αυτό λοιπόν το φυτάκι που θα μεγαλώνει, που θα γίνει δεντράκι, θα σου προσφέρει και τη σκιά του. Τη σκιά του για να μπορείς να ξεκουραστείς. Θα σε προστατεύσει από πράγματα που μπορεί να έρχονται από εκείνη την έξω πραγματικότητα. Θα σου δίνει θρεπτικά συστατικά, τους καρπούς του, οι οποίοι καρποί θα είναι πεποιθείς ότι ξέρεις κάτι, ναι μεν υπάρχουν αυτά τα προβλήματα, αλλά ναι μεν είμαι εδώ, γιατί κοιτώ το παρελθόν, κοιτάω όλες τις επιλογές, γιατί σε κάθε επιλογή, σε κάθε ανάσα, σε κάθε καρδιοχτύπη κρατάς μία ζυγαριά, η οποία σου λέει ή αυτό ή αυτό. 0-1. Διαδικό σύστημα. Αν πεις αν έχω παραπάνω επιλογές, ναι, οκ, υπάρχει και αυτό. Αλλά πρακτικά
Στο τέλος, στο μεγαλύτερο ποσοστό, είναι πάντα δύο επιλογές. Να πάω σε αυτή τη δουλειά ή να μην πάω. Να πάω σε αυτή τη δουλειά ή να πάω στην άλλη δουλειά. Να στρίψω αριστερά εδώ με το αυτοκίνητο ή να συνεχίσω ευθεία. Να ακούσω το GPS ή να μην το ακούσω. Να κάνω αυτό που μου λέει ο σύντροφός μου ή να κάνω αυτό που μου έρχεται εμένα στο κεφάλι μου. Να κοιμηθώ μια ώρα περισσότερο ή να ξυπνήσω γιατί πρέπει να κάνω το ένα και το άλλο. Γενικά, συνήθως είναι μια ζυγαριά που έχει δύο επιλογές. Αυτό λοιπόν το φυτάκι είναι η ελπίδα μας, είναι το αύριό μας, το οποίο θα μας βοηθήσει να γίνουμε διαφορετικοί άνθρωποι εφόσον το θέλουμε, να διευρύνουμε αυτό το φάσμα το αντιληπτικό, να πιστέψουμε στον εαυτό μας, να πιστέψουμε σε όλους αυτούς τους νόμους οι οποίοι λειτουργούν και σιγά σιγά να αρχίσουμε να σπάμε αυτή τη φυλακή που έχουμε δημιουργήσει για να μπορέσουμε να πάμε σε άλλη γη, σε άλλα μέρη. Για να προλάβω κάποια από τα σχόλια, προφανώς όσοι πιστεύουν σε μια συγκεκριμένη δύναμη, εγώ είμαι το φως του κόσμου, εγώ είμαι ο δρόμος κλπ. Ναι, ο καθένας και η κάθε μία πραγματικά αυτό που τον τραβάει και την τραβάει. Έτσι, εδώ προσπαθούμε να πούμε κάποια πράγματα τα οποία είναι εφαρμόσιμα σε γενικές γραμμές από όλους. Ο καθένας θα πάρει κάτι ανάλογα το επίπεδο που βρίσκεται, ανάλογα τη στιγμή που βρίσκεται στη φάση της ζωής του, της ζωής της. Κάποιος θα τα ακούσει και θα το προσπεράσει, κάποιος θα είναι αντίθετος, κάποιος θα είναι υπέρ. Τέλος πάντων, ο καθένας και η κάθε μία μας θα πάρει αυτό το οποίο βλέπει. Ο καθένας και η κάθε μία θα πάρει και θα λειτουργήσει και θα σχολιάσει και θα πει και θα μοιραστεί αυτό που βλέπει. Όσοι άνθρωποι σχεδόν τόσες και πραγματικότητες, σχεδόν και τόσες ερμηνείες. Γιατί ο κάθε άνθρωπος είναι ένα σύνολο πραγμάτων, πεποιθήσεων, τραυμάτων, εμπειριών, το ένα τ' άλλο και μέσα από όλα αυτά έχει τη δική του και τη δική της αντίληψη της πραγματικότητας. Άρα ο καθένας και κάθε μία θα πάρει αυτά που θα δει. Σε εισαγωγικά το δει. Πηγαίνω στην επιθυμητή μου κατάσταση, την οποία θα πρέπει να την σκιαγραφίσω ακριβώς και θα σπάσεις όλα τα φράγματα που ως τώρα ήξερες, εσύ και η ψυχολογία σου και το σώμα σου, με σκοπό να δημιουργήσει νέα μνήμη και να σε πάει σε ένα άλλο επίπεδο, ώστε η πραγματικότητα που θα βιώσεις να μπορέσεις να την κρατήσεις εκεί ή τέλος πάντων λίγο πιο κάτω, να είσαι πιο πάνω από ό,τι άρχισες. Πάντα λοιπόν, σε όλα, αφού είμαστε στο πεδίο το δίπολο εδώ, το συν, πλην, φως, νύχτα και όλα αυτά, πάντα εξ ορισμού θα υπάρχει ο γυμναστής σου. Πάντα. Όσο πιο δυνατή είσαι, τόσο πιο δυνατός θα είναι ο γυμναστής. Ο γυμναστής εν προκειμένου είναι η ζωή. Αν πεις δεν μ' αρέσει να μην ήμουν αδυνατή, μαζί σου σύμφωνοι. Αλλά οι απαντήσεις και το γιατί έρχονται πάντα μετά. Δηλαδή, εάν περάσεις το φράγμα, πας από την άλλη μεριά από το ποταμάκι, εκεί θα δεις τα γιατί. Αυτά λοιπόν για σήμερα, για το συγκεκριμένο. Ας κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε. Ας θυμηθούμε ότι αυτή εδώ η ζωή είναι πολύ μικρή, δεν χρειάζεται δηλαδή να συμβαίνουν οι θάνατοι και να συμβαίνουν τα πράγματα για να το θυμόμαστε και γενικά ας επιλέγουμε όσο περισσότερο γίνεται με σοφία και με αγάπη, όπως έλεγε και ο δάσκαλος, ο Στίνης, και όχι από αντίδραση, όχι από φόβο, όχι από άρνηση και από αμφισβήτηση, αλλά από διάκριση, από καθαρότητα, όσο αυτό είναι εφικτό. Γι' αυτό λέμε ότι πρέπει να δουλέψουμε εδώ και εδώ, για να μπορέσουν να καθαρίσουν όλα αυτά και να μπορέσει και το εσωτερικό φως να λάμψει προς τα έξω, αλλά και οι εξωτερικές ακτίνες να μπορέσουν να περάσουν μέσα από όλες αυτές τις βρωμιές και τα σκουπίδια που έχουμε μαζέψει. Όλο αυτό εδώ το σύστημα είναι ένα υπέροχο μηχάνημα. Ένα φανταχτερό, πανέμορφο, πολύ δυνατό μηχάνημα. Είναι και αυτό ζωντανό. Μια οντότητα ίσως. Από μόνη της. Πρέπει να το φροντίσουμε σε όλα τα επίπεδα για να μπορέσουμε να έχουμε μια καλύτερη εμπειρία ζωής. Τόσο για εμάς, όσο και για τους συνανθρώπους μας, αλλά και ευρύτερα
για το συλλογικό και κάθε νοημοσύνη, οργανική, ανόργανη που υπάρχει εκεί έξω.